Ωραία, εκεί τα σειρματοπλέγματα, ρε. Τώρα τα είδες? Να μας προστατεύουνε, πώς θα γίνει? Bonjour, monsieur. Bonjour. Ωραία. Το πρώτο μας σούσι στο Κόγκο. Oh, it's amazing. Και πρέπει να φάμε και με ξυλάκια. It's super great. Καλά, θα δοκιμάσω αυτό εδώ που βλέπω έχει ρύζι και σολομό και κάτι τέτοια. And you eat it all together? If you want, you can chop it. Είναι φοβερό. It's good. Tasty. Οι Βέλγικο δεσπότες μας έφεραν μέχρι και σοκολάτες από το Βέλγιο να φάμε μετά το σούσι. Κοιτάξτε εδώ, έχει μέχρι και κατάλογο που δείχνει το κάθε σοκολατάκι τι έχει μέσα. Ξέρω τι να διαλέξω. Καλά, μην κάνεις έτσι. Πώς να κάνω, είναι βέλγικες σοκολάτες μετά από τόσο καιρό. Πηγαίνουμε προς το Kikwit. Είναι η πρώτη μέρα της διαδρομής μας προς το Λουμπουμπάσι και είδαμε αυτό το πανέμορφο τοπίο με το ποτάμι εδώ πέρα. Είναι και ορεινά, οπότε ανεβοκατεβαίνουμε. Έχει και ωραίες στροφές ο δρόμος, οπότε το απολαμβάνουμε. Βέβαια από αύριο τέρμα η άσφαλτος. Και έχει και απαλές τροχούλες, ωραία είναι. Από αύριο δεν θα είναι ακριβώς έτσι, εντάξει. Δεν θα έχει απαλές τροχούλες. Τι γίνεται εδώ, λαϊκή έχει? Βάλανε φωτιά. Ωχ ρε φίλε, πήρε φωτιά η καλύβα ρε. Α, όχι, τα χόρτα έχουν φωτιά κάτω, αλλά προσπαθούν να σώσουν τις καλύβες. Βάλαν τα χόρτα φωτιά, φαίνεται και... Δεν είναι άλλα σήμερα φυσάει ρε. Κοιτάξτε τι γίνεται. Άστραφτε για πολλή ώρα και τώρα έχει ξεκινήσει μια τρομερή καταιγίδα. Ευτυχώς το αντίστοιχο μας προστατεύει, είναι το καταφύγιό μας. Είναι η πρώτη βροχή που συναντάμε στο νότιο ημισφαίριο. Επειδή μπροστά μας έχουμε πολύ χώμα και ειδικά η μοτοσυκλέτα της Χριστίνας που συνήθως είναι πίσω από τη δική μου τρώει πολύ σκόνη, το φίλτρο αέρος θα το βάλουμε μέσα σε καλσόν έτσι ώστε να κρατάει την πρώτη σκόνη που τρώει και να μπορούμε να το καθαρίσουμε κάπως πιο εύκολα. Είναι η πρώτη φορά που ο Ηλίας φοράει καλσόν και δεν έχει την άνεση που θα έπρεπε. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι ειδικός στα καλσόν. Πρόσχε μη φύγει κανένας πόντος. Όχι, είναι πρώτης ποιότητας καλσόν, παιδιά, το πήρα από το Καμερούν, από το παζάρι, μου είπε ο τύπος, είναι, λέει, τρομερή ποιότητα, ήθελε 15 ευρώ για αυτό το καλσόν. Το πήρα 3 ευρώ τελικά, εντάξει. Είναι και στο χρώμα του δέρματος διακριτικό. Βέβαια, βέβαια. Οπα, κάτι κάνουμε. Να. Έβρε, πόντος ολόκληρος έφυγε. Φεύγουν εδώ πόντι. Τρίποντα. Φεύγουν.
χιλιόμετρο 622 η άσφαλτος τελειώνει και ξεκινάει η άμμος, όπως βλέπετε παντού έχει άμμο. Από εδώ μέχρι το Λουμπουμπάσι είναι πάνω από 1500 χιλιόμετρα χώμα ή μάλλον άμμος και αν το κάνουμε σε 2-3 εβδομάδες θα είναι καλά. Άπλα δηλαδή, άπλα. Εδώ πέρα βέβαια είναι κι άλλο το πρόβλημα, είναι οι αστυνομικοί που είναι από τους πιο διεφθαρμένους στον κόσμο και ζητάνε δωροδοκίες απλά για να σου δώσουν πίσω το διαβατήριό σου. Τα παίρνουν τα έγγραφά σου να τα ελέγξουν και άμα δεν τους πληρώσεις δεν στα δίνουν πίσω. Συνήθως το παίρνουμε στην πλάκα, κουβεντιάζουμε, καθόμαστε εκεί 1-2 ώρες και τη γλιτώνουμε χωρίς δωροδοκίες. Εγώ κατά βάθος πιστεύω ότι είναι πολύ καλά παιδιά. Κατά βάθος. Κατά βάθος όμως. Οπότε εδώ πέρα η Χριστίνα ζορίζεται με τους χωματόδρομους, αλλά θα αναλάβω εγώ τα δύσκολα κομμάτια, παίρνω τη μοτοσυκλέτα της και την περνάω. Ψέματα! Η Χριστίνα όμως θα αναλάβει αυτά τα καλά παιδιά, τους μπάτσους, που είναι... Καλά, η Χριστίνα έχει εξειδίκευση, έχει κάνει προϋπηρεσία σε ελληνικές πολεοδομίες, ξέρει πώς να συνδιαλλαγεί με δημόσιους υπαλλήλους, το έχει. Εντάξει, εκεί δεν μου κρατούσανε βέβαια το διαβατήριο, αναλέμε και τους τραβού το δίκιο. Εντάξει, λοιπόν, εγώ τους χωματόδρομους, εσύ τους μπάτσους. Έκλεισε. Θα δούμε. Φύγαμε. Εφιάλτης στο δρόμο με τις ροδιές. Ποιες λεύκες και αηδίες. Εδώ μιλάμε, θα γίνει thriller, sequel. Νούμερο 1, 2, 3, 4 και 5 μέχρι να φτάσουμε στο Λουμπουμπάσι. Γιατί αυτή είναι η εθνική οδός για το Λουμπουμπάσι. Αρνή 1. Και γαμό. Δηλαδή, εντάξει, ζούμε μεγάλες στιγμές. Σε 2-3 εβδομάδες θα φτάσουμε. 3, όχι 2, 3. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση. Θα πέσουμε, θα φιλήσουμε τα Άγια Χώματα στο Λουμπουμπάσι. Θα ζήσουμε συγκινητικές στιγμές. Στην αρχή πήγαμε να περάσουμε μέσα από τις ροδιές. Μέγα σφάλμα. Βρίσκαν οι βαλίτσες του Ηλία, έβρισκε η δεξαμενή μου, έβρισκα κι εγώ. Βρίσκαμε γενικότερα. Τα βρήκαμε όλα. Αλλά σήμερα, μιλάμε αούτομπαν που λέει και ο Ηλίας, αούτομπαν. Πάντα έχει λίγο χώρο, σχεδόν πάντα δηλαδή. Έχει ένα μικρό κομμάτι δεξιά ή αριστερά του κυρίως δρόμου που είναι έτσι χωρίς πολλές ροδιές, είναι πιο επίπεδο. Και έτσι μπορούμε να κινούμαστε πιο άνετα, με μια Τρίτη, Τετάρτη κινούμαστε. Τουλάχιστον εδώ δεν έχει τα φυτά της ερήμου, εκεί είναι τα σιχαμένα. Κάτι είναι κι αυτό. Ναι, αλλά στη Σαχάρα η άμμος ήταν πολύ καλύτερη. Έδινες γκάζι και πήγαινες με 60-70. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα. Καλά, εδώ πρέπει να πέρασε ερπιστριοφόρο. Έχει χνάρια. Ναι. Και ποιος δεν περνάει από εδώ, είναι εθνική οδός λέμε. Μα είναι εθνική οδός, RN1. Άμα ξανακούσω κακιά κουβέντα για τους ελληνικούς δρόμους, δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει, έτσι. Ναι ρε, άκου να δεις εκεί. Έχουν και αργία σήμερα, οι άνθρωποι γιορτάζουν την ανεξαρτησία τους. Ναι, μη χάσω. Βέβαια ρε, ήταν ωραία. Έφυγαν οι Βέλγοι, να πούμε, έπαψαν να είναι σκλάβοι των Βέλγων, μετά είναι σκλάβοι του δικού τους, του Προέδρου, του καλού. Καλά, παιδιά, οι Βέλγοι το είχαν παραχέσει. Ναι, εντάξει, αλλά... Είχαν κάνει λάβασαν εισιτήρια. Τι λέμε τώρα. Καλά, από τους χειρότερους απικιοκράτες πρέπει να ήταν. Είναι μια κουτσουλιά χώρα, ρε. Η Αγγλία μια κουτσουλιά είναι και μετράς ποιες χώρες στον κόσμο δεν ήταν απικίες τους. Ναι, σωστό κι αυτό.
Τι? Ναι, απλώς έπεσα μέσα στη ροδιά και δεν μπορώ να ξεβάλω. Ωραία. Βγήκες? Όχι. Δεν σ' ακούω. Όχι, όχι. Κόλλησες εκεί. Τώρα περίμενε εδώ πέρα. Ναι, εκεί πέρα πρέπει να βγεις δεξιά, καλά το πας. Αλλά... Μπράβο, έτσι. Αυτό είναι, μπράβο μωρό μου. Ας περάσουμε από εδώ. Από πού? Κατέβα να την πάρω από τη μηχανή σου. Τι σου την πας απέναντι? Ναι. Άντε, θα πάμε. Ευκαιρία να χρησιμοποιήσουμε και το φίλτρο της Σουράκουα. Ρουφάμε κατευθείαν από το νερό. Αχ, πάντως είναι ωραίο δροσερό νεράκι. Άντε, φέρε να πιω κι εγώ. Kikwit. Oui, oui. Avec un moto. Pour ici. Oui. Au revoir. Ωχρε, καλά το κατάλαβα. Λάστιχο. Τι? Λάστιχο. Εσένα ή σε μένα? Σε μένα. Όχι ρε πούστη. Και το νιώθω λίγο περίεργα το τιμόνι. Δεν μας στάναν όλα τα σκάτα του δρόμου. Πάθαμε και λάστιχο. Δηλαδή, εντάξει, το αποκορύφωμα. Με βλέπω να την πέφτω μέσα σε κανένα χαντάκι. Καλά, ο Ηλίας την πέσει μέσα σε 2 χαντάκια, γιατί πρέπει να αλλάξει και το λάστιχο, οπότε θα είναι ακόμη πιο κουρασμένος. Όμως οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ γλυκούλιδες. Όποτε έχουμε πρόβλημα, πάντα μας έχουν βοηθήσει. Είναι αξιολάτρευτοι. Τους αγαπώ. Άλλο πάλι και αυτό. Εδώ πέρα έσπασε, βλέπετε, έχει σπάσει αυτό εδώ που κρατάει την μπροστινή ρόδα. Έχει σπάσει το αλουμίνιο μέχρι μέσα, δυστυχώς. Ήταν στη δική μου τη μοτοσικλέτα και μάλλον εδώ πέρα από το ζόρι της διαδρομής έσπασε. Τώρα το βάλαμε στη μοτοσικλέτα της Χριστίνας που έχει λιγότερο βάρος και το έβαλα με το σπάσιμο προς τα κάτω, αν και είναι ανάποδα. Να δούμε άμα θα αντέξει. Αυτό κρατάει όλη την μπροστινή ρόδα. Ωραία, τι γίνεται εδώ? Τώρα άντε να βγει. Να βγει τώρα από εδώ μέσα. Έλα! Άντε. Πάω να πάρω και τη δικιά σου. Όχι, εντάξει.
Καθώς οδηγούσαμε σε αυτό το χάος από τις ροδιές, σήμερα πέσαμε κάπου 3 φορές εγώ και γύρω στις 5 η Χριστίνα. Βρήκαμε όμως αυτό το ποταμάκι που είναι πανέμορφο και ψοφάμε για ένα μπανάκι. Οπότε σήμερα λέμε να αράξουμε εδώ. Είναι ιδανικό το μέρος. Θα κάνουμε το μπανάκι μας, θα έχουμε και νερό για να μαγειρέψουμε. Είναι ιδανικό το μέρος. Μα δεν είναι πανέμορφα? Κοίτα εδώ δίπλα στο ποτάμι. Ηλιοβασίλεμα από πάνω μας. Τι Σαντορίνη και χαζομάρες τώρα. Κονγκό ρε παιδιά, Κονγκό. Κοιτάξτε εδώ μαγεία. Από του χρόνου resort στο Κονγκό. Βέβαια. The best sunset σου λέει. The best sunset. Όχι ναι, πολύ sunset. Ευτυχώς που βρήκαμε εδώ και τους ντόπιους μοτοσυκλετιστές και μας δείχνουν το σωστό το δρόμο. Ξέρουν όλα τα μονοπάτια που χρησιμοποιούν τα ποδήλατα και οι μοτοσυκλέτες και έτσι γλιτώνουμε τις βαθιές ροδιές με την άμμο που κάνουν τα φορτηγά. Εδώ έχει απλά λίγη άμμο, τι είναι? Ναι ρε, αυτή είναι πολύ καλή. Κάναμε κομβόι 5 μηχανάκια. Τρία κινέζικα και 2 ιαπωνέζικα. Οι αξίες όλο στο μεγαλείο. Βέβαια. Μας περίμεναν. Εδώ δες υποδοχή. Ω, και τα τύμπανα εδώ έφεραν. Μας περίμεναν φλάουτα. Bonjour. Bonjour. Κόλλησε ο φίλος μας. Τι μπήκε μέσα στη ροδιά, Καλά πες μες στη ροδιά ο Έρμος. Μα φοράνε όλοι και τα πουφάν. Εμείς θέλουμε να βγάλουμε και το πετσί μας. Ναι, αλλά δεν ξέρεις που λένε ότι ό,τι φοράς στο κρύο πρέπει να φοράς και πολύ ζέστη. Άσε ρε, να βάλω εδώ πέρα το πουφάνι εκεί, το πουπουλένιο. Παπ. Βασικά μπορεί να βγει από εκεί. Σιγά σιγά μπορούμε να την βγάλουμε. Δεν είναι τίποτα. Έτσι. Οπα. Αυτά τα σηκώνεις ολόκληρα κι άιντε. Αυτοί δεν σηκώνουν και τη δικιά μου. Τι δύναμη έχουν ρε που. Και όλοι τη σηκώνουν και τη δικιά σου, μην κοιτάς. Εντάξει. Βγήκε. Οι μοτοσυκλετιστές με τους οποίους ήρθαμε μέχρι την Τσικάπα. Η καλύτερη. Μόλις φτάσαμε στην πόλη, φυσικά μας πήραν στο σπίτι τους και μείναμε εδώ πέρα. Σε αυτό εδώ το σπίτι βάλαμε μέσα στην αυλή τις μοτοσυκλέτες. Αυτή είναι οι φίλοι μας. Πατρίκ, Δαβίδ και ο κύριος. Οι τρεις μας ήρθαμε, οι τρεις τους μας έφεραν μέχρι την Τσικάπα. Κονγκό ρε φίλε, κοίτα εδώ Εντάξει, εδώ πέρα είναι να γουστάρει. Κοίτα εδώ. Να ανοίξεις γκάζ, να αεριστείς, να είσαι φόβα. Ωραία,
καημένοι ποδηλάτες, κοίτα εδώ τι κουβαλάνε. Αυτοί είναι εντάξει, ήρωες. Πόσα κιλά κουβαλάνε σε ένα ποδήλατο. Και το πάνε και όλο τον δρόμο ποδαράτο. Δεν καβαλιούνται αυτά τα ποδήλατα, τόσο φορτίο που έχουνε. Αυτό δεν έχουν προσαρμόσει και μόνοι αυτό το πήδε. Bonjour. Ναι, αφού και τα πηδάλια τα βγάζουν, την αλυσίδα την βγάζουν. Σε αυτά τα εδάφη πώς να μετακινήσουν όλα αυτά τα πράγματα. Και αυτό το νερό το κουβαλάνε από πόσα χιλιόμετρα ρε. Bonjour. Χαμός γίνεται εδώ, μαζεύτηκε όλο το χωριό γύρω από το αντίσκηνο. Κάθε φορά που κατασκηνώνουμε κοντά σε κόσμο, αυτό γίνεται. Τουλάχιστον δεν πειράζουν τα πράγματα, πάλι καλά. Ωραίο μονοπατάκι αυτό. Σιγά την άμμο. Άμα σε πάω από κάτω από το κεντρικό το δρόμο να δεις εκεί άμμο. Να χορτάσει. Να λες που είμαι, στο πλατή καπό. Να εδώ αυτά τα σκιερά είναι πολύ ωραία. Και παρακάμψαμε και ένα μεγάλο χωριό, τον Μπουλούγκου, που εκεί πέρα μπορεί να είχε μπάτσους και να μας έπριζαν για δωροδοκίες πάλι. Και ξύλινη γέφυρα, Τι τρυπήσει το μυαλό εδώ πέρα. Θες να περάσω, κάτσε να περάσω εγώ. Έλα από εδώ από την άκρη. Εντάξει, και μετά στο κέντρο. Bonjour. Απλά θες να την περάσω εγώ? Όχι, χτύπησε δεξαμενή, χτυπήσαν όλα. Είπαμε να αγοράσουμε ντόπια λαχανικά για να κάνουμε απόψε καμιά μακαρονάδα με σάλτσα κογκολέζικη. Από ό,τι μας λένε, αυτά εδώ τα μικρά είναι κολοκυθάκια. Σε αυτές τις χώρες τα πάντα μικρά είναι, αφού ούτως ή άλλως δεν χρησιμοποιούν φυτοφάρμακα συνήθως, και έτσι όλα είναι βιολογικά. Ωραία, έχεις πάρα το ποτό. Οι Αφρικάνες κανονικά έχουν κοντά μαλλιά, τα οποία δεν μεγαλώνουν ποτέ. Έτσι όσες θέλουν να θεωρούνται κομψές, φοράν περούκες. Φθηνές κινέζικες περούκες, οι οποίες πολλούνται ακόμη και σε πάγκους στα χωριά. Αν παρατηρήσετε, αυτά τα τρία κοριτσάκια φοράν περούκα και μάλιστα την ίδια. Το φίλτρο αέρος της Χριστίνας ξαναβούλωσε σε λιγότερο από 30.000 χιλιόμετρα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Έχει βουλώσει για δεύτερη φορά. Επειδή η Χριστίνα βρίσκεται πίσω μου και τρώει πολύ σκόνη από τη δική μου μηχανή, δυστυχώς το φίλτρο βουλώνει πολύ εύκολα. Στην Ασία είχα βγάλει γύρω στα 50.000 χιλιόμετρα με ένα φίλτρο και δεν είχε βουλώσει, το είχα αλλάξει προληπτικά, ενώ εδώ μέσα σε 30.000 χιλιόμετρα είναι το δεύτερο φίλτρο που αλλάζουμε στη Χριστίνα. Αυτό είναι το χάρτινο φίλτρο, το εργοστασιακό, κάνει το καλύτερο φιλτράρισμα, αλλά δυστυχώς δεν είναι για τέτοιες καταστάσεις εκτός δρόμου, όπου υπάρχει πάρα πολύ σκόνη. Σε τόσα πολλά χιλιόμετρα εκτός δρόμου δεν αντέχει για πολύ. Έτσι θα βάλουμε ένα σφουγγάρι, ένα κανονικό φίλτρο για enduro που κουβαλάμε μαζί μας για τέτοιες περιπτώσεις. Θα το βρέξουμε με λίγο λαδάκι, αναγκαστικά είναι λάδι μηχανής, δεν έχουμε τίποτα καλύτερο τώρα. Και ο Θεός βοηθός, θα βάλουμε και ένα καλσόν από πάνω για να κρατάει την πολύ τη σκόνη.
την καταπληκτική αυτή ιδέα του Δημήτρη του Κατηγιάννη που μας έχει σώσει, διότι εδώ πέρα δεν υπάρχουν κομπρεσέρ για να φυσάμε το χάρτινο φίλτρο. Οπότε με το καλσόν απλά βγάζουμε το παλιό, βάζουμε ένα άλλο και γλιτώνουμε. Ένα ωραίο κόλπο για να στραγγίζει κανείς το φίλτρο από το υπερβολικό λάδι όταν είσαι στο δρόμο και δεν έχεις πολλά πράγματα είναι μια σακούλα. Το βάζουμε μέσα και το πατάμε με τη βοήθεια της σακούλας. Έτσι το λάδι πάει παντού και αν είναι περισσότερο από όσο πρέπει χύνεται στη σακούλα και δεν λερώνουμε τα χέρια μας με το λάδι που τόσο δύσκολα βγαίνει. Προκομμένος νομάς, όχι τρελός νομάς. Βάζουμε και το μεταλλικό κομμάτι με τη σίτα εδώ. Βάζουμε και το καλσονάκι από πάνω. Εμένα μου αρέσουν αυτά τα μπέζ, αλλά δεν ξέρω, μπορεί να κάνει και άλλο χρώμα. Απλά θέλει προσοχή, μη φύγει κανένας πόντος. Εξπέρ έχεις γίνει. Ορίστε. Ποιος να το έλεγε. Έτοιμο. Κάνουμε κάνα κόμπο εδώ και είμαστε έτοιμοι. Σου λέει αν δεν βάλει το καλσονάκι του ονομάς δεν βγαίνει από το σπίτι. Βέβαια. Α, όλα και όλα. Άντε τα σφουγγαρένια, ο φίλτρο αέρος την έκανε τη δουλειά του. Μα αυτό δεν πουλώνει. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό επιτρέπει περισσότερη σκόνη στον κινητήρα. Και περισσότερο αέρα, οπότε δεν κάνει διακοπές, γι' αυτό δεν κάνει διακοπές. Τώρα ο κινητήρας έχει όσο αέρα θέλει. Απλά δεν συγκρατεί τόσο καλά τη σκόνη όσο το χάρτινο φίλτρο αέρος. Αλλά εντάξει, τώρα βάλαμε και το καλσόν από πάνω. Κάτι θα κάνει. Τι άλλο θα δούμε πια σε αυτό το ταξίδι. Για πρώτη φορά βγήκε η βαλίτσα από τη θέση της. Καθώς πήγαινα εδώ στην άκρη για να αποφύγω την πολύ την άμμο, μάλλον χτύπησε στα χόρτα. Μάλλον εδώ πέρα. Και προτού πάρω χαμπάρι, βγήκε η βαλίτσα από τη θέση της, εγώ έπεσα από την άλλη μεριά. Κοιτάξτε εδώ πως στράβωσαν οι λάμες της. Ελπίζω να καταφέρουμε να τις επαναφέρουμε και να μπορέσουμε να τη βάλουμε στη θέση της. Εδώ. Ούτε μια πέτρα δεν μπορούμε να βρούμε εδώ. Οπότε αναγκαστικά χτυπάω με το τάφ εδώ για τα καρυδάκια. Αλλά κάνει τη δουλειά του κι αυτό. Εντάξει, ευτυχώς κατάφερα να την ισιώσω και φαίνεται να βιδώνει. Καλά, βέβαια στο Λουμπουμπάσι θα πρέπει να την επισκευάσω καλύτερα. Αλλά προς το παρόν είναι σταθερή, εντάξει. Σιγά μην περνούσαμε το κογκό και δεν μπαίναμε σε πυρόγα. Δεν γίνεται. Κογκό χωρίς πυρόγα γίνεται? Δεν γίνεται. Το έχει πάρει το κολλάι ο Μπαομπάμπης, μόνος του μπαίνει πια.
Απλά είμαστε σήμερα, απλά. 2 μέτρα φάρδος, παρακάτω, όχι ακριβώς 2. Σχέση με τις άλλες που είχαμε πάρει σε Γουινέα και Νιγηρία, αυτή είναι φορτηγό. Αφού οι μοτοσικλέτες πατάνε και στο πλαγιοστάτη εδώ πέρα. Χωράνε κανονικά. Ρε κρουαζιέρα σε πάω πάλι, κοίτα εδώ. Πώς με έχεις, πριγκίπισε. Άντε, φύγαμε για Μουσούμπα. Αφήνουμε πίσω το ποταμό. Ελπίζω να μην έχουμε να περάσουμε κι άλλο. Δεν νομίζω. Μόνο ένα δεν μας υπάρχει. Δεν έχουμε ποταμό. Τι μόνο? Γκρεμό. Γκρεμούς, εντάξει, τι είναι γκρεμή? Η γκρεμή είναι εύκολη. Οπότε χρειάζεται να περιμένεις να έρθει πυρόγα, να φορτώνεις τη μηχανή. Τι. Άμα είναι και κατηφόρα. Επιτέλους βρήκαμε ένα ήσυχο μέρος να κατασκηνώσουμε χωρίς να μας περικυκλώνουν 50 άτομα. Είμαστε στα 1025 μέτρα υψόμετρο και αφού κατεβήκαμε και αρκετά νότια από τον Ισημερινό, εδώ πέρα είναι χειμώνας για τα καλά. Κοιτάξτε το τοπίο. Έχει και ωραία θέα. Αφού μετά από αρκετούς μήνες, μάλλον μετά από το Καμερούν, θα φορέσουμε και τα μπουφάν μας τώρα. Τι απόλαυση. Ωραία, έλα από εδώ πάνω, είναι καλύτερα. Τώρα όμως πρέπει να κατεβούμε. Και μετά πάμε από εδώ πάνω. Ωραία. Όλοι σε αυτή τη χώρα είναι ψεύτες. Ψεύτες με ψι κεφαλαίο. Μας είπαν ότι στην Κατάγκα δεν έχει καθόλου άμμο και έχουμε, μην πω τι έχουμε πάθει από το πρωί. Είναι γεμάτο άμμο, γεμάτο. Και αυτή η χώρα έχει άμμο σε όλα τα χρώματα. Κόκκινο, κίτρινο, καφέ, άσπρο, μαύρο, γκρι, σε όλα τα χρώματα. Μην ξαναδώ άμμο. Και το κουφό είναι ότι, όπως δείχνει και το GPS, είμαστε στα 1089 μέτρα υψόμετρο, στα οροπέδια του Κονγκό. Οροπέδια? Ότι θα μ' αρέσει τόσο το Κονγκό δεν το περίμενα. Εμένα μ' άρεσε τέτοιο, δεν μ' αρέσει. Μια μέρα σ' αρέσει, μια δεν σ' αρέσει. Βασικά δεν μ' αρέσει γιατί δεν τολμάω να πω μια καλή κουβέντα ή για τους δρόμους ή για τους ανθρώπους και μετά με διαψεύδουν, όλα σε κρατάει. Γεμίζουμε βενζίνη εδώ πέρα πάντα από μπετόνια. Δεν έχει φυσικά βενζινάδικα στη μέση της ζούγκλας. Και την πληρώνουμε από περίπου 1,7 ευρώ μέχρι και 3 ευρώ το λίτρο.
την κουβαλάνε εδώ πέρα σε αυτά τα ποδήλατα με μπετόνια και έρχεται από μακριά, οπότε καταλαβαίνετε. Εδώ είναι η φθηνότερη που βρήκαμε, 1,7 ευρώ το λίτρο, γιατί την φέρνουν από την Αγκόλα. Τζάμπα πράγμα. Τζάμπα. Πάντως πρέπει να σε ακούει ο Θεός. Τώρα σταμάτησε η άμμος, έχει νεροφαγώματα. Αλλά σκληρό έδαφος, βλέπεις. Δεν έχει άμμο. Ευκαιρία να ανοίξουμε αυτό το μυστηριώδες πακέτο που κουβαλάμε από τη Μαυριτανία. Στην Ιγυρία οι μπάτσοι που μας έκλεψαν νόμιζαν ότι είναι καμιά βόμβα, σου λέει τι είναι αυτό. Τους έλεγα ότι είναι φαγώσιμο και δεν με πίστευαν και με έβαλαν να φάω για να τους αποδείξω ότι είναι χουρμάδες. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να το ανοίξουμε και να το απολαύσουμε, γιατί λατρεύω τους χουρμάδες. Από τη Μαυριτανία τους κουβαλάμε για τέτοιες δύσκολες στιγμές. Και είναι χουρμάδες χωρίς το κουκούτσι. Μόνο το φρουτάκι. Καλά, έχουν γίνει βέβαια μια πάστα, αλλά είναι ωραιότατη. Χουρμάδες. Πόσους μήνες έχουμε να φάμε χουρμάδες. Ωραιότατη. Τους τυλίγουνε σε δέρμα ζώου τους χουρμάδες, γι' αυτό δεν καταλάβαιναν οι βρωμόμπατσοι εκεί στην Ιγυρία τι είναι. Όπου εδώ τα δέντρα έχουν φθινοπορεινά χρώματα. Ναι ρε, έχουν πέσει τα φύλλα, κοίτα εδώ. Φθινόπορο. Αλλά είναι Ιούλιος μήνας. Ιούλιος εδώ πέρα είναι χειμώνας, μέσα στο καταχείμωνο. Αχ, έχει ωραία δροσούλα. Μπαίνει και τα αεράκι από το κουπάν της τρέφει και δροσισόμαστε. Έλα, τι έγινε και σταμάτησε. Έλα. Έσκασε το λάστιχο. Ωχ, λάστιχο. Μπροστά ή πίσω. Μπροστά. Εντάξει, το μπροστά είναι καλύτερο από το πίσω. Αλλά... εντάξει, έχουμε σαμπρέλες. Και αυτή είναι η Ultra Heavy Duty να πούμε και δεν συμμαζεύεται. Ναι. Αλλά εντάξει, από την Ελλάδα την έχεις. Μπροστινή δεν την έχω αλλάξει. Ναι, ποτέ δεν την άλλαξες. Ευκαιρία να την αλλάξουμε λοιπόν. Άλλη μια σαμπρέλα τρύπησε εδώ πέρα στη βαλβίδα. Και η δικιά μου την πρώτη μέρα της διαδρομής, αυτινής εδώ της Χωμάτινης προς το Λουμπουμπάσι, το ίδιο πράγμα έπαθε. Δεν έχουμε κόντρες στα ελαστικά, οπότε ίσως να μετακινείται η σαμπρέλα και να σκίζεται εκεί πέρα στη βαλβίδα. Αλλά όταν είχα κόντρες, τότε σκίζονταν η σαμπρέλα λόγω της κόντρας. Οπότε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Δεν πειράζει, ούτως ή άλλως συμβαίνει σπάνια. Και έτσι βάζουμε μια από τις εφεδρικές σαμπρέλες που έχουμε. Άμμο, νεροφαγώματα, πέτρες, ό,τι θες. Ναι, τα νεροφαγώματα ωραία είναι. Θα Λούνα Πάρκ. Πας πάνω, κάτω. Μόνο λάστιχες συναντήσαμε και χιόνια.
δρόμο. Είναι τελείως τύχα, εντάξει. Ωραία. Η Χριστίνα ξαφνικά έμεινε πίσω, φρενάρισε η μοτοσικλέτα της γιατί κοιτάξτε τι έγινε. Αυτό το κουβαλούσε στα πράγματά της, αλλά τα πράγματά της έφυγαν χωρίς να το πάρει χαμπάρι. Η τσάντα της που είχε μέσα έγγραφα και ένα σωρό άλλα, λεφτά, διάφορα πράγματα, έπεσε και δεν ξέρουμε που είναι. Πήγα πίσω αλλά δεν βρίσκεται η τσάντα της και αυτό τώρα πώς θα το βγάλουμε δεν ξέρω, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Δυστυχώς η Χριστίνα διαπίστωσε πως μέσα στο σακίδιο που έπεσε από τη μοτοσικλέτα της είχε ό,τι πολυτιμότερο για ένα ταξιδιώτη, το προσωπικό της ημερολόγιο. Ήρθαμε αρκετά χιλιόμετρα πίσω, έχουμε φάει αρκετές ώρες ψάχνοντας τη τσάντα, αλλά δεν είναι πουθενά, είναι αδύνατο να τη βρούμε. Φυσικά όποιος και να την έβρισκε δεν θα την άφηνε εκεί πέρα. Είχε μέσα χρήματα, πιστωτικές κάρτες, ένα σωρό έγγραφα της μοτοσικλέτας και προσωπικά της Χριστίνας. Όλα αυτά όμως είναι το λιγότερο βέβαια μπροστά στο ημερολόγιο. Μπορώ να καταλάβω πώς νιώθει η Χριστίνα. Από την ώρα που το συνειδητοποίησε κλαίει ασταμάτητα εδώ και ώρες. Και αν και δεν μου έχει τύχει, καταλαβαίνω πώς νιώθει. Λέει πως δεν έχει μείνει τίποτα από αυτό το ταξίδι. Νιώθει πως έχει σβηστεί ένα από τα σημαντικότερα, ίσως το πιο όμορφο κομμάτι της ζωής της. Από πόσο καιρό έχουμε να δούμε άσφαλτο? Σχεδόν 2 εβδομάδες. Αλλά εδώ ξεκινάει και θα μας πάει μέχρι το Λουμπουμπάσι. Όπου η μηχανή δεν κουνιέται δεξιά-αριστερά, μαράξε. Πολύ ίδια πάει. Η Χριστίνα είδε επιτέλους άσφαλτο μετά από 10 μέρες και θέλει να τη φιλήσει. Άσφαλτος, κανείς δεν είναι άσφαλτος. Φτάσαμε, τι καλά περάσαμε. Κογκολίνο, ερχόμαστε, Κογκολίνο. Νίκο, μη φάτε, ερχόμαστε. Λουμπουμπάσι, φτάσαμε. Παραφύγα Λουμπουμπάσι. 13 μέρες στα χώματα και την άμμο, αλλά τα καταφέραμε. 20 minuti, δεν είναι 30, μου τα φύγα. Έλα! Έλα, να γράψω τη στιγμή ρε φίλε. Πού είστε ρε? Τι λέει? Άντε ρε φίλε. Να τη Χριστίνα, κατά μαύρη είναι από τη σκόνη ή είναι από τον ήλιο ρε? Έλα ρε.